Καλησπέρα, καλή εβδομάδα, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Εύχομαι το καλύτερο με υγεία και δύναμη. Σήμερα σε αυτό το τελευταίο βίντεο του 2020 θέλω να σας μιλήσω για το μυστικό της μεγαλύτερης απόδοσης στα ακίνητα. Ποια είναι λοιπόν η μεγαλύτερη απόδοση στα ακίνητα? Δεν είναι προφανώς χρηματική. Είναι η ψυχική, η πνευματική ανάταση, η ποιότητα ζωής όταν ζούμε σε ένα ωραίο ακίνητο, ένα καλά λειτουργικό ακίνητο. Και αυτό μπορεί να επιτευχθεί με απλούς τρόπους, με απλές διαδικασίες. Να σας πω τρεις. Πρώτον, το ακίνητό μας πρέπει να το φροντίζουμε να είναι καθαρό. Ακούγεται απλοϊκό, όλοι προφανώς το κάνουμε, αλλά πρέπει να το κάνουμε σωστά και οργανωμένα, γιατί όπως λέει και το ρητό, καθαριότητα είναι μισή αρχοντιά. Έτσι ισχύει και στα ακίνητα. Μην το παραβλέπουμε. Δεύτερον, να είναι όμορφο το ακίνητο, εικαστικά να είναι ωραίο, ο χώρος που ζούμε, όλοι οι χώροι του σπιτιού. Και αυτό δεν απαιτεί ούτε μεγάλα μπάτζετ ούτε πολλά χρήματα. Μπορείς να κάνεις διάφορες ωραίες γωνιές, με μια στυλ διακόσμησης, ο καθένας ό,τι θέλει, είναι πολύ σχετικό. Να ζητήσετε τις συμβουλές κάποιου ειδικού πιθανώς, να χρησιμοποιήσετε διάφορα αντικείμενα, βιβλία, πίνακες όπως έχω εγώ πίσω μου. Άρα είναι ένα δεύτερο θέμα που πρέπει να το προσέξουμε πολύ. Τρίτον, πάμε σε ένα ευρύτερο επίπεδο που αφορά την ανακαίνιση, η οποία μπορεί να είναι απλή από έναν απλό ολοχρωματισμό ή τμηματική, δηλαδή τη μια χρονιά να φτιάξουμε το μπάνιο μας, την άλλη την κουζίνα μας, την τρίτη το σαλόνι μας, διάφορα τέτοια θέματα, μέχρι να πάμε σε μεγαλύτερη επέκτηση όπως εργασίες ενεργειακής αναβάθμισης, π.χ. να αλλάξουμε κουφώματα, να κάνουμε μονώσεις, να αλλάξουμε το σύστημα θέρμανσης και ούτω καθεξής. Είναι τρία πράγματα που μπορεί να κάνει ο καθένας μας και είναι ένα απλό μυστικό για να πετύχουμε τη μεγαλύτερη απόδοση, δηλαδή να έχουμε μια ωραία ποιότητα ζωής, να νιώθουμε καλά στο ακίνητό μας που είτε ζούμε είτε εργαζόμαστε, και αυτό μας δίνει πραγματικά μας δίνει πίσω από το ακίνητό μας μια απόδοση η οποία είναι πολύ καλύτερη από οποιαδήποτε χρηματική απόδοση. Δείτε το, οργανωθείτε, πηγαίνετε και γραφτείτε και στο κανάλι το Μάνος Κρανίδης και το Krama Property, και επίσης να σας ευχαριστήσω όλους για την στήριξή σας φέτος σε όλα αυτά τα βίντεο που κάναμε και τις τυπωρές συζητήσεις, τα μηνύματά σας. Συνεχίζουμε από τη νέα χρονιά, την οποία το πρώτο βίντεο που θα σας παρουσιάσω θα είναι οι προβλέψεις μου και η ανάλυση μου για το τι θα γίνει στην αγορά κινήτων το 2021. Να είστε καλά, καλά Χριστούγεννα, καλή Πρωτοχρονιά με υγεία και δύναμη.